Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast στο Βόρειο. Είμαι ο Γιάννης. Είμαι ο Δημήτρης. Και σήμερα θα μιλήσουμε για το καυτό ζήτημα Τραμπ. Είμαστε εντός των πρώτων 100 ημερών της διακυβέρνησης Τραμπ. Έχουμε διορισμό Ρούμπιο, Κέννεντι, Χέγξεθ. Elon Musk, μην ξεχνάς το βασικότερο. Elon Musk, ναι. Και βλέπουμε μια αμερικανική ηγεσία που είναι πολύ πιο επιθετική από ό,τι ήταν στην πρώτη διακυβέρνηση. Πρακτικά ο Τραμπ έκανε ακριβώς ό,τι υποσχέθηκε ότι θα κάνει. Είπε ότι θα ξεκινήσει τις απελάσεις. Το είδαμε αυτό κατευθείαν με αλυσοδεμένους μετανάστες να μπαίνουν στα αεροπλάνα. Όρισε τα φύλλα ως άντρα και γυναίκα και τίποτα άλλο. Μετονόμασε το κανάλι τον κόλπο του Μεξικού. Πρόσφατα έδωσε και το κανάλι τη διόρυγα του Παναμά στην BlackRock. Το ανέλαβε η BlackRock, ενώ μέχρι τώρα το είχε η Κίνα. Πολύ δυνατή υποχώρηση. Δηλαδή, μέσα σε ένα 24ωρο από τη στιγμή που είπε ότι εμείς θα λάβουμε μέτρα εναντίον του Παναμά, μέσα σε ένα 24ωρο ο Παναμάς υποχώρησε. Εντάξει, μικρή χώρα και ο Παναμάς, έτσι. Αλλά ήταν σύντομη νίκη. Κι άλλοι το κάνανε, όπως η Κολομβία που στην αρχή αρνήθηκε να πάρει μετανάστες, αλλά μόλις πήγαινε επιβάλλει δασμούς, είδαμε την πιο γρήγορη λευκή σημαία που έχω δει ποτέ. Κράτησε μπόσκα και η Κολομβία. Κράτησε ούτε ώρα. Κυρίως στους ευρωατλαντικούς θεσμούς, δηλαδή στο ΝΑΤΟ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, βλέπουμε μια πολύ πιο δυναμική αντίδραση. Ήρθε ο Βάνς, έκανε μια ομιλία στην οποία μας κούνησε κανονικά το δάχτυλο. Κανονικότατα μας κούνησε το δάχτυλο. Είχε δίκιο, έτσι. Απόλυτο σε όλα. Σε ό,τι και να είπε, είχε δίκιο. Κοιμόμαστε όρθιοι. Αυτό είναι θέσφατο, είναι γεγονός. Το γεγονός ότι στηριζόμαστε 100% για την άμυνά μας στην Αμερική και στις ΗΠΑ. Κάποια στιγμή πρέπει να χτυπήσει και ένα καμπανάκι για μας. Δεν μπορούμε να είμαστε μονίμως έρμεα και εξαρτώμενοι από μια άλλη χώρα για την προστασία μας. Ίσως γι' αυτό και ανακοινώθηκε και πρόσφατα το πακέτο βοήθειας της Φοντερ Λάιεν των 800 δισεκατομμυρίων, το πακέτο για την άμυνα. Η Ευρώπη όμως συνεχίζει να βαδίζει στο λάθος δρόμο. Έτσι. Ενώ βλέπουμε ότι ο Τραμπ προσπαθεί να τελειώσει τον πόλεμο στην Ουκρανία, έναν πόλεμο ο οποίος φτάνει προς το τέλος του και νομοτελειακά, η Ευρώπη ακόμη επιμένει να χρηματοδοτεί μια Ουκρανία και ένα ουκρανικό μέτωπο το οποίο θα καταρρεύσει. Αυτό ήταν κάτι το οποίο το περιμέναμε λίγο πολύ, ότι η ξεκάθαρη πολιτική και στρατηγική του Τραμπ ήταν ότι εγώ θα ασχοληθώ με την Αμερική. Δεν με ενδιαφέρει τι κάνετε όλοι οι υπόλοιποι, εγώ θα κοιτάξω πρώτα την Αμερική. Και αυτό και έκανε. Απομακρύνθηκε κατευθείαν από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, από τη Συνθήκη του Παρισιού για το κλίμα. Πολύ σωστό βήμα αυτό. Θα το κρίνει η ιστορία. Όταν έχεις μια Κίνα και μια Ινδία οι οποίες βρωμίζουν όλο τον κόσμο. Γιατί πραγματικά αυτές οι δύο χώρες παράγουν πάνω από το 80% των παγκοσμίων ρήπων. Όταν αυτές οι δύο βρωμίζουν όλο τον κόσμο, δεν μπορείς να καταστρέφεις τη βιομηχανία σου για να βρωμίζει η Ινδία, η Κίνα, το Μπαγκλαντές και το Πακιστάν. Αυτό είναι ότι όλη η Ευρώπη και η Αμερική με τον Biden κοιτούσε πώς θα κάνει βεβαιασμένα μια πράσινη μετάβαση την ίδια ώρα που η Κίνα έφτιαχνε εργοστάσια λιγνίτη και παρήγαγε πολλαπλάσιους ρήπους. Αυτό κατευθείαν σου δημιουργεί προβλήματα ανταγωνισμού. Ναι, βασικότατα. Και μένεις πάρα πολύ πίσω. Και είναι κάτι το οποίο η Ευρώπη αρνείται να καταλάβει ακόμα. Ο Τραμπ, όπως είπαμε, κοιτάει την Αμερική. Ξεκίνησαν και οι πόλεμοι των δασμών και όλο αυτό είναι μια τεράστια αφύπνιση για την Ευρώπη, κυρίως επειδή θα πρέπει να σταθεί πλέον στα πόδια της. Μια Ευρώπη η οποία βασιζόταν στην Αμερική από το δεύτερο παγκόσμιο και μετά, για πάρα πολλούς λόγους, και μια Ευρώπη η οποία δεν έμπαινε στη διαδικασία να ανεξαρτοποιηθεί και να χτίσει μια ισχυρή οικονομία και να γίνει ανταγωνιστική. Από τότε που η Κίνα ξεκίνησε να μπαίνει στο παιχνίδι, η Ευρώπη χάνει όλο ένα και περισσότερο έδαφος. Η Ευρώπη είναι πλέον τρίτη στην ανταγωνιστικότητα. Αν δεν δει σοβαρά τη νέα πραγματικότητα, θα πέσει και πολύ περισσότερο. Αυτή τη στιγμή η Αμερική κοιτάει τον εαυτό της, γιατί κάπως πρέπει να ανταγωνιστεί την Κίνα. Εντάξει, εγώ να σου πω την αλήθεια, συμφωνώ σε πάρα πολλά πράγματα με τον Τραμπ. Έτσι, τον υποστήριξα, τον υποστηρίζω και πιθανότατα αν συνεχίσει έτσι θα τον υποστηρίζω κιόλας. Απλά και αυτή η λογική του cowboy, του τα βάζω με όλους, εμένα λίγο να σου πω την αλήθεια με ψιλοενοχλεί. Η Αμερική είναι η Αμερική γιατί ακριβώς είχε και αυτούς τους συμμάχους. Αν δεν ήταν η Ευρώπη να επιβάλλει αυτές τις σαρωτικές κυρώσεις προς τη Ρωσία και το σαρωτικό εμπάργκο, αν δεν ήταν η Ευρώπη να κοντράρει ως ένα βαθμό την Κίνα, αν δεν ήταν η Ευρώπη ως ένα βαθμό να εξυπηρετεί τα γεωπολιτικά συμφέροντα της Αμερικής τόσο στη Βόρεια Αφρική, στην Ασία ως ένα σημείο, αλλά και στη Μεσόγειο, η Αμερική μόνη της δεν θεωρώ ότι θα τα κατάφερνε. Και αυτό το να μας κουνάει το δάχτυλο και να μας λέει: εγώ θα βάλω πρώτα την Αμερική, εγκυμονεί και τους κινδύνους οι Ευρωπαίοι να ξυπνήσουν εντελώς κάποια στιγμή και να του πούνε όπως εσύ κοιτάς την Αμερική. Έτσι και εμείς θα κοιτάξουμε την Ευρώπη. Έτσι και εμείς θα πάμε προς την Κίνα. Τυπικά αυτό θα πρέπει να γίνει. Η Ευρώπη να κοιτάξει την Ευρώπη. Συμφωνώ. Το ότι κάποιοι είναι σύμμαχοι και έχουν κάποια κοινά συμφέροντα, ας πούμε, δεν σημαίνει
ότι θα πρέπει να υπάρχει μια σχέση αλληλοεξάρτησης. Ναι, αλλά αυτό μας έκανε σπουδαίους. Αυτό έκανε τη Δύση να κυριαρχήσει στον πλανήτη. Δεν μπορούμε ξαφνικά να το πετάμε στα σκουπίδια. Η Δύση έγινε η Δύση γιατί ήταν ενωμένη. Αν ξαφνικά πούμε κι εμείς η Ευρώπη πρώτα, που σωστά και εγώ συμφωνώ ότι θα έπρεπε να το πούμε αυτό το πράγμα. Πρώτα η πυρός μας, πρώτα οι χώρες μας, πρώτα εμείς. Δεν μας νοιάζει τι κάνει η Αμερική. Η Αμερική θα είναι σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Δηλαδή αυτοί οι δασμοί, το να ξεκινήσει ένα παγκόσμιο εμπορικό πόλεμο και να πετάς δασμούς σε όλους, πρώτα εσύ είσαι ο ζημιωμένος. Καλά, ουσιαστικά έχει προς το παρόν έχει αποφύγει να θέσει δασμούς στην Ευρώπη. Βέβαια, άμα δεις και την πλευρά της Αμερικής, έχει ρίξει ήδη πάρα πολλά λεφτά στην Ευρώπη. Από το δεύτερο παγκόσμιο μέχρι και σήμερα, η Αμερική ρίχνει διαρκώς λεφτά στην Ευρώπη. Όταν δημιουργούνται ορισμένες οικονομικές δυσκολίες για την ίδια την Αμερική, όπως και έχουν συμβεί πολλές φορές στο παρελθόν, εκεί μπαίνει και λίγο το δίκαιο του ισχυρού. Καλώς ή κακώς η Αμερική είναι ισχυρή και καλώς ή κακώς η Αμερική θα πρέπει να παραμείνει ισχυρή, ειδικά αυτή τη στιγμή που απειλείται από την Κίνα. Οπότε η Αμερική δεν θα κοιτάξει το πώς θα συνεχίσει να βοηθάει την Ευρώπη, θα κοιτάξει πρώτα πώς θα παραμείνει ισχυρή, πώς θα ανταγωνιστεί την Κίνα, γι' αυτό και θα συμμαχίσει ως ένα σημείο σε εισαγωγικά πάντα με τη Ρωσία, προκειμένου να μπορέσει να ανταγωνιστεί την Κίνα, και μετά θα δει την Ευρώπη και το δυτικό πολιτισμό στα πλαίσια της Ευρώπης, γιατί η ίδια η Αμερική προβάλλει και με το να είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες πρώτη δύναμη σημαίνει ότι επιβιώνει και ο δυτικός πολιτισμός, ειδικά με τον Τραμπ. Εντάξει, να σου πω την αλήθεια, ψιλοδιαφωνώ έτσι. Δηλαδή, δεν θεωρώ ότι θα υπάρξει αποτελεσματική αντίσταση και αντίδραση προς αυτό το γίγαντα που λέγεται Κίνα μόνο από την Αμερική. Δεν μπορεί μόνο η Αμερική να τα βάλει μαζί της. Οι μεγαλύτερες κινέζικες επενδύσεις αυτή τη στιγμή είναι στην Ευρώπη. Αν και η Ευρώπη γυρίσει την πλάτη αυτή τη στιγμή στην Αμερική και πει ότι όπως εσείς βάζετε πρώτα τη χώρα σας, έτσι και εμείς βάζουμε πρώτα την ήπειρό μας, και αφού μας συμφέρουν τα deals που έχουμε με τους Κινέζους, εμείς θα τα συνεχίσουμε και θα τα επεκτείνουμε και όλα σε άλλους τομείς, τότε θα δούμε το όλο κλίμα να αλλάζει. Θα δούμε έναν Τραμπ ο οποίος θα πρέπει να αντιμετωπίσει όχι μόνο την Κίνα, αλλά και τη συνεργαζόμενη Ευρώπη με την Κίνα. Απλά για να μεγαλώσει η Ευρώπη, να δυναμώσει η Ευρώπη και να συνεχίσει να κυριαρχεί στον πλανήτη, αυτό μπορεί να το κάνει μόνο στη συνεργασία με τις ΗΠΑ. Τόσο οι ΗΠΑ είναι απαραίτητες για την Ευρώπη και η Ευρώπη απαραίτητες για τις ΗΠΑ. Το θέμα είναι ότι όταν η Ευρώπη γυρνάει και επιμένει στο να στηρίζει την Ουκρανία και να αντιτίθεται στη Ρωσία, δηλαδή βλέπεις ότι έρχεται ο Βάνης και σου κάνει ολόκληρο κήρυγμα για την κατάσταση η οποία επικρατεί στην Ευρώπη, που βλέπεις ότι στη Γερμανία μέσα σε 2-3 μήνες από την αρχή του 2025 έχουμε διαρκώς τρομοκρατικά χτυπήματα. Η Βρετανία θέλεις πλέον, δεν υπάρχει Βρετανός αυθεντικός. Ποιος να είναι Βρετανός αυθεντικός, ο Μοχάμεντ, ο Σαμπίρ. Είναι, τώρα που το είπες, το όνομα Μοχάμεντ είναι πρώτο σε 3-4 διαφορετικές χώρες στην Ευρώπη. Μία από αυτές είναι η Γερμανία και η Αγγλία. Παρένθεση. Το Λονδίνο αυτή τη στιγμή είναι white minority. Πραγματικά, η Λευκή είναι ισχύει, μειονότητα. Το Newcastle. Για το Cardiff και αυτά δεν ξέρω. Αλλά για το Newcastle και το Λονδίνο ξέρω σίγουρα, και το Manchester νομίζω είναι white minority πόλεις. Για να καταλάβεις. Οπότε έχεις έναν Βάνς ο οποίος έρχεται και σου κάνει αυτού του είδους τις παρατηρήσεις και όχι μόνο δεν τις δέχεσαι ή τις λαμβάνεις υπόψη, αλλά αντιτίθεσαι πλήρως γενικότερα με τη νέα πολιτική της Αμερικής, και ενώ ο Τραμπ προσπαθεί να βρει μία λύση με την Ουκρανία και τη Ρωσία για να τερματίσει και αυτός ο πόλεμος, με τον όποιο τρόπο προσπαθεί να βρει αυτή τη λύση, έχει την Ούρσουλα, η οποία βγαίνει και ανακοινώνει νέες κυρώσεις για τη Ρωσία. Που κατευθείαν δείχνει ότι σαν Ευρώπη θέλεις να ακολουθήσεις την πολιτική που είχες πριν τον Τραμπ, και σε ενοχλεί η νέα πραγματικότητα των ΗΠΑ, η οποία ήρθε για να μείνει. Δεν θα αλλάξει μόλις αποσυρθεί ο Τραμπ. Πολύ πιθανόν. Καλά, εντάξει, αυτό είναι να το δούμε έτσι. Ναι, σίγουρα ότι είναι ένας πόλεμος ο οποίος δεν μας αφορά. Σίγουρα είναι ένας πόλεμος ο οποίος δεν μας αφορά. Απλά σαν χώρα είμαστε αυτοί οι οποίοι στην πρώτη απειλή πάντα τρέχουμε στους άλλους.
Πάντα στην πρώτη απειλή, πάντα όταν θα βγει το πρώτο τουρκικό πλοίο στο Αιγαίο, θα πάμε να πούμε τα παράπονά μας στο ΝΑΤΟ, στην Αμερική, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όταν γίνεται αυτό, δεν μπορεί να έχει τη λογική του δεν με αφορά ο πόλεμος, ας λήξει με όποιον τρόπο. Άμα θέλουμε να λήξουμε με όποιον τρόπο. Την Ουκρανία θα τη στηρίξει. Τη στήριξε στην αρχή. Και καλά έκανε και τη στήριξε στην αρχή. Πράγμα. Αλλά αυτό δεν είναι στήριξη, μετά όμως, από ένα σημείο πλέον δεν είναι. Πλέον είναι χρηματοδοτεί κυριολεκτικά ένα πόλεμο. Οι ίδιοι Ουκρανοί το ζητάνε και σου λένε: εγώ θέλω κι άλλα. Συνεχίζω. Εντάξει, δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση προφανώς. Το κάνεις στην αρχή, ας πούμε, για να δείξεις τη στήριξή σου και την εναντίωσή σου σε μια εισβολή σε μια ξένη χώρα, που ήταν η πολύ σωστή κίνηση. Αλλά από εκεί και πέρα, κάπου λες ότι πρέπει να μπει ένα stop. Δεν είναι μόνο τα λεφτά, δεν είναι μόνο οι επιχορηγήσεις, δεν είναι μόνο οι επιδοτήσεις, δεν είναι μόνο τα δάνεια. Είναι και οι πληροφορίες. Όταν ο Τραμπ και η CIA έδινε φοβερές πληροφορίες για τις κινήσεις των Αμερικανικών στρατευμάτων και τώρα το αποσύρει αυτό, ουσιαστικά τους αφήνει έρμεα στους Ρώσους. Αυτό θέλουμε. Θέλουμε όμως ένα κόσμο στο οποίο θα επικρατεί το δίκαιο του ισχυρού. Γιατί και εμείς απέναντι μας έχουμε την Τουρκία. Θέλουμε με μια Τουρκία αναθεωρητική, η οποία βρίσκεται απέναντι, η οποία μας περιμένει στο κατόφλι, η οποία ανοιχτά έχει εκφράσει τη βούλησή της να μας καταλάβει νησιά, να καταλάβει χερσαία εδάφη μας. Θέλουμε κι εμείς να έχουμε μια τέτοια αντιμετώπιση. Θέλουμε να έχουμε συμμάχους οι οποίοι θα λένε: εντάξει, δεν με πολύ απασχολεί, επειδή ο πόλεμος δεν είναι δικός μου ή δεν είναι στη γειτονιά μου, οπότε λύστε τα εσείς μαζί τους. Ή βρείτε τα εσείς μαζί τους, ή κάντε ό,τι σας φωτίσει ο Θεός με τις δικές δυνάμεις. Εντάξει, δεν πιστεύω ότι είναι ακριβώς η ίδια κατάσταση το Ρώσο-Ουκρανικό με το Ελληνοτουρκικό, να σου πω την αλήθεια. Είναι ακριβώς η ίδια κατάσταση. Όχι η Ελλάδα-Τουρκία, αλλά η Ελλάδα-Κύπρος είναι ακριβώς η ίδια κατάσταση. Εν τω μεταξύ, εδώ βλέπουμε το εξής παράδοξο. Ότι έχουμε μια Κύπρο στην οποία υπάρχει 51 χρόνια παράνομη κατοχή και εισβολή. Μέχρι σήμερα η Κύπρος με την Ουκρανία είναι ακριβώς η ίδια ιστορία. Και δεν ασχολείται κανείς. Δεν μιλάει κανείς για το έγκλημα που γίνεται στην Κύπρο. Και μάλιστα καλούν και τον εισβολέα, τον κατακτητή, την αναθεωρητική δύναμη, τον Τζαμπουκά, τον τραμπούκο της περιοχής, να δώσει λύση για έναν άλλο τραμπούκο λίγα μέτρα πιο βόρεια. Αυτό είναι βέβαια πρόβλημα ελληνικής και κυπριακής πολιτικής, 100%. Ναι, συμφωνώ σε ένα σημείο. Συμφωνώ. Το ζήτημα είναι ότι ποτέ δεν καταστήσαμε σαφές το πόσο μεγάλα είναι τα θέματα τα οποία πρέπει να αντιμετωπιστούν. Και το τι μέγεθος πρέπει να δοθούν σε αυτά τα θέματα. Δεν μπορεί η Κύπρος να είναι αφημένη στη μοίρα της. Η Κύπρος μέχρι και σήμερα βιώνει ένα άτυπο εμπάργκο όπλων. Δίνουμε αθρώα όπλα στην Ουκρανία και η Κύπρος δεν παίρνει τίποτα. Και ό,τι παίρνει και όποιος τολμήσει να πουλήσει όπλα στην Κύπρο, υπάρχει μια Τουρκία της οποίας πάντα περνάει το δικό της. Να μπαίνεις τόσο επιθετικά και να λες: εγώ είτε θα αγοράσω είτε θα κατακτήσω έδαφος συμμαχικής χώρας, που είναι η Ιρλανδία. Ναι, η Αμερική έχει συμφέροντα στον Αρκτικό κύκλο, έχει τεράστια συμφέροντα, έχει χάσει πάρα πολύ και είναι πολύ πίσω στον πόλεμο στην Αρκτική, όπου Ρωσία και Κίνα έχουν κάνει τρομερή και τεράστια δουλειά. Αλλά η Ρωσία κυρίως. Η Κίνα νομίζω δεν έχει πολύ μεγάλο μέρος. Κάνει βήματα, πολλά. Και πολύ πιο γρήγορα από τη Αμερική. Η Ρωσία έχει κάνει θαύματα, η Ρωσία έχει κάνει άλματα. Παρ' όλα αυτά, στέλνει στον κόσμο λάθος μηνύματα. Όταν παρατάς τους συμμάχους σου, έτσι, όταν πηγαίνεις σε έναν άλλο σύμμαχο και του λες: εγώ θέλω αυτό και είτε θα το αγοράσω, είτε θα το καταλάβω, είτε με κάθε τρόπο θα γίνει δικό μου, περνάς λάθος μηνύματα. Αυτή τη στιγμή είσαι η νέα Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, είσαι ο Παντοκράτορας. Είσαι ο ηγέτης του πλανήτη. Δεν μπορείς να φέρεις τους συμμάχους σου, λες και είναι πιστά σκυλιά και άβουλοι δορυφόροι σου. Να περάσουμε και σε άλλες πολιτικές του Τραμπ, όπως ήταν η απαγόρευση της αλλαγής φύλου σε ανήλικους. Πολύ σωστή κίνηση. Πάρα πολύ σωστή κίνηση. Και βασικά αυτονόητη κίνηση. Δηλαδή έχουμε φτάσει σε σημείο να χειροκροτούμε αυτονόητες κινήσεις. Ναι. Και φυσικά η μη συμμετοχή ανδρών ή και γυναικών, αλλά ανδρών προφανώς, transsexual. Ναι, σε γυναικεία αθλήματα. Το οποίο, άλλη μια σωστή κίνηση. Εννοείται, το οποίο ειδικά στην περίοδο των Ολυμπιακών Αγώνων έγινε πολύ μεγάλο θέμα. Το όλο θέμα το όλο θέμα με τον Τραμπ είναι ότι και αυτή η τόσο επιθετική πολιτική, εγώ θεωρώ ότι στοχεύει στο να μας ξυπνήσει όλους απότομα. Στο να μας δείξει ότι δεν θα είμαι εγώ για πάντα εδώ, ότι δεν θα στηρίζω για πάντα, δεν θα σας χρηματοδοτώ για πάντα. Οπότε ξυπνήστε επιτέλους. Αυτή είναι μια πραγματικότητα στην οποία η Ευρώπη θα πρέπει επιτέλους να έρθει. Γιατί δεν γίνεται, αυτό που λέμε σε ολόκληρο το βίντεο, ότι δεν γίνεται να βασίζεσαι καθαρά στην Αμερική. Δυστυχώς δεν γίνεται. Η Ευρώπη είχε συνηθίσει τόσα χρόνια με τον Biden απλώς να κάνει τις δικές της πολιτικές, να ακολουθεί πολιτικές ακραίου δικαιωματισμού, τη woke agendas, σε ένα μικρότερο βαθμό από ό,τι στην Αμερική, αλλά ακολουθούσε αυτά τα διδάγματα και να έχει την Αμερική να στέλνει λεφτά.
Όπως και αποδείχθηκε με το σκάνδαλο του USAID, στο οποίο περιμένουμε να δούμε. Άλλο σκάνδαλο που δώσανε 5 ή 3 εκατομμύρια, ήταν σε ένα βεζινάδικο στο Αφγανιστάν. Έδιναν όπου να είναι λεφτά. Όπου να είναι, πραγματικά. Άκουγα τον Τραμπ που τα έλεγε τώρα στην ομιλία στο Κογκρέσο και πραγματικά ήταν ό,τι να είναι ποσά, ακραία ποσά, σε όλες τις παρακμιακές χώρες του κόσμου για ό,τι πιο παράνοια μπορεί να φανταστείς. Για transgender και δικαιωματιστικά τέτοια και δικαιωματιστικές τέτοιες πολιτικές. Και περιμένουμε να δούμε και στην Ευρώπη και ειδικά στην Ελλάδα που δόθηκαν τέτοιου είδους λεφτά. Και σε ποιους δόθηκαν τέτοιου είδους λεφτά. Το πιο πιθανό είναι να δόθηκαν σε κάποια πολύ γνωστά ιδρύματα. Ναι, κάτι είχε ακουστεί για το Φόρουμ των Δελφών, για τέτοιο είδους. Το Φόρουμ των Δελφών, το Νάσης, το Νιάρχος και όλα τα γνωστά ιδρύματα που προωθούσαν όλα αυτά τα χρόνια τη woke agenda. Κοίτα, πάντως αν παρατηρήσω ο Τραμπ, έχει λίγο... Το ίδιο στυλ ακολουθούν οι Ρώσοι στον πόλεμο. Μπαίνουν όλοι in. Οι Ρώσοι ξεκινάνε, πετάνε όλα τους τα στρατεύματα με σκοπό στις πρώτες μέρες να κάνουν όσο μεγαλύτερη ζημιά γίνεται. Το ίδιο κάνει και ο Τραμπ. Μπαίνει πάρα πολύ επιθετικά με σκοπό να κερδίσει όσο περισσότερα μπορεί. Μπήκε στην αρχή με το Ζελένσκι και έλεγε είναι τρελός, δικτάτορας, μαφιόζος, το ένα το άλλο. Μόλις ο Ζελένσκι του έδωσε τις σπάνιες γιές, καταλάγιασε και ο Τραμπ. Του είπαν ότι όντως είναι δικτάτορας ή πλέον είναι δικτάτορας ο Ζελένσκι. Γύρισε, είπε: δεν θυμάμαι να το παγώ αυτό το πράγμα. Κάνει αυτή την τακτική. Ο Τραμπ είναι και ο μάστερ στις διαπραγματεύσεις. Φημίζεται γι' αυτό από την εκπομπή που έκανε στην αμερικανική τηλεόραση ακόμα. Εντάξει, κοίτα, το θέμα είναι ότι θα βιώσουμε έναν κόσμο πολυπολικό. Από ό,τι βλέπουμε η Ευρώπη στην παρούσα κατάσταση και με τις δυνάμεις που κυριαρχούν δεν πρόκειται ούτε να συμπορευτούν ούτε να συμπλέψουν με τον Τραμπ. Ναι, μεν θα γίνει μια σύγκληση, αλλά όχι σε βαθμό να δούμε τραγικές αλλαγές. Το θέμα είναι σε αυτόν τον πολυπολικό κόσμο πώς θα καταφέρει η Ευρώπη όχι μόνο να σταθεί, αλλά να βρει και το γεωπολιτικό της αποτύπωμα. Και πώς θα καταφέρει πάνω σε αυτό το γεωπολιτικό αποτύπωμα να προσελκύσει και άλλες χώρες, ώστε να αποτελέσει έναν δικό της αυτόνομο πόλο και να μην σέρνεται πίσω από την Αμερική μονίμως. Πιστεύω περιμένουμε να δούμε πολλές εξελίξεις στο πολιτικό σύστημα της Ευρώπης. Πιστεύω θα αλλάξουν αρκετές κυβερνήσεις. Ήδη πολλά από τα αποτελέσματα είναι ήδη εμφανή. Βλέπουμε ότι η Γαλλία έχει προβλήματα, ο Μακρόν δηλαδή έχει προβλήματα. Είδαμε στη Γερμανία ότι υπήρξε πολύ μεγάλη άνοδος του AfD, ναι, και προσωπική επιλογή του AfD του Μάσκ. Και παράλληλα πολύ μεγάλη πτώση των σοσιαλδημοκρατών που ήταν η κυβέρνηση. Έχασαν 10 μονάδες αν δεν κάνω λάθος και το AfD ανέβηκε κατά 10. Οπότε περιμένουμε να δούμε ακόμα πολύ μεγάλες εξελίξεις. Ξέρεις, το ξημόρο της υπόθεσης είναι ότι κάποτε η Ευρώπη κυριαρχούσε στον κόσμο. Κάποτε οι μεγαλύτερες δυνάμεις, για την ακρίβεια, για το μεγαλύτερο μέρος της ανθρώπινης ιστορίας, οι μεγαλύτερες δυνάμεις ήταν πάντα οι ευρωπαϊκές δυνάμεις. Η Ευρώπη κατήκτησε όλο τον κόσμο. Από τα αρχαία χρόνια, από την Ελλάδα, από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, το Βυζάντιο, μετά με την Αγγλική Αυτοκρατορία, με την Ισπανική, με την Ολλανδική, η Ευρώπη κατέκτησε τον κόσμο. Και σήμερα πλέον η Ευρώπη έχει φτάσει τον εαυτό της σε τέτοιο σημείο που μιλάμε για την επιβίωσή της. Αν η Ευρώπη δεν συνασπιστεί, αν δεν ξυπνήσει, αν δεν επενδύσει στην άμυνα, αν δεν αποκτήσει γεωπολιτικό προσανατολισμό, η Ευρώπη θα εξαφανιστεί. Και αυτό είναι νομοτελειακά δεδομένο. Με μία λέξη, αν δεν ανεξαρτητοποιηθεί. Αν δεν ανεξαρτητοποιηθεί, ισχύει. Αυτό ήταν το επεισόδιο για σήμερα. Σε ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που μας παρακολουθήσετε. Τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο. Καλό βράδυ.